Όταν τίποτα δεν πάει καλά, όταν χάνει σιγά την πίστη, όταν όλα μέσα σου αιμορραγούν, όταν η ψυχή σου στενεύει, όταν σε δείχνουν με το δάχτυλο, όταν θέλεις να εξαφανιστείς, όταν η σκιά σου δεν έχει ύψος, όταν προσπαθείς να αποφύγεις τις συζητήσεις, όταν αναζητάς τη μοναξιά σου, όταν πάβεις ακόμη και να ονειρεύεσαι, όταν τυλίγεσαι στη σιωπή, όταν αποχαιρετάς τα όνειρά σου. Όταν σε διαλύει κάθε ήχος, όταν η καθημερινότητα σε πιέζει, όταν νιώθεις κάπως διαφορετικός και σου λείπει η εικόνα σου στο καθρέφτη, όταν έχεις χάσει σκοπό και δρόμο, όταν όλο σου ο κόσμος καταρρέει, όταν φτάνεις σε ένα σταυροδρόμι χωρίς σημάδια, όταν σε κατακλείζει η απόγνωση,